Γύρω στο 1340, λίγες μόνο παραλιακές πόλεις κοντά στην πρωτεύουσα παρέμεναν υπό βυζαντινό έλεγχο. Οι Οθωμανοί έβαλαν πόδι στην Ευρώπη με τον επικισμό της Καλύπολης που έγινε το 1354 και αποκάλυψε τις αληθινές τους προθέσεις. Έτσι, όταν το 1368 καταλαμβάνουν την Ανδριανούπολη, ο Σουλτάνος Μουράτ ο Πρώτος την κάνει πρωτεύουσά του στη θέση της Προύσας. Ο Ιωάννης ο Όγδοος ο Παλαιολόγος ανέβηκε στο θρόνο το 1425, όταν το κράτος του Βυζαντίου είχε φτάσει στον έσχατο βαθμό κατάπτωσης. Το 1430 η Θεσσαλονίκη μετά από σκληρή πολιορκία καταλαμβάνεται και ο πληθυσμός της φωνεύεται ή εξανδραποδίζεται. Την ίδια χρονιά τα Ιωάννινα παραδίδονται από τους κατοίκους τους για να αποφύγουν τα δεινά που υπέστησαν οι κάτοικοι της Θεσσαλονίκης. Και ενώ αυτά συμβαίνουν στο βορρά, στο νότο το δεσποτάτο του Μορέως έχει επαναφέρει στα χέρια των Βυζαντινών σχεδόν το σύνολο της Πελοποννήσου. Πρωταγωνιστής ήταν ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, ένας από τους δεσπότες του Μιστρά και αδερφός του αυτοκράτορα Ιωάννη. Ο αυτοκράτορας Ιωάννης ο Όγδοος ο Παλαιολόγος ήταν βέβαιος ότι η επιβίωση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, έστω και σε αυτό το ισχνό της μέγεθος, θα μπορούσε να επιτευχθεί μόνο με βοήθεια από τη Δύση. Γι' αυτό και αποφάσισε να πιέσει για την ένωση των εκκλησιών, η οποία, όπως ήλπιζε, θα οδηγούσε στη δημιουργία μιας νέας σταυροφορίας εναντίον των Οθωμανών. Μετά από μακρές διαπραγματεύσεις, ο Πάπας Ευγένιος ο Τέταρτος κάλεσε τον αυτοκράτορα να φέρει από την Κωνσταντινούπολη στην Ιταλία μία αντιπροσωπεία για τη σύνοδο των δύο εκκλησιών. Προσέθεσε 4 κοσμικούς φιλόσοφους, τον Γιώργιο Σχολάριο, τον Γιώργιο Αμυρούτζη και τον Πλήθωνα Γεμιστό. Στις αρχές του 1439, οι εργασίες της Συνόδου μεταφέρθηκαν στη Φλωρεντία, όπου μετά από μακρές και δύσκολες συζητήσεις υπογράφτηκε η Ένωση των Εκκλησιών και διαβάστηκαν τα σχετικά έγγραφα στον Καθεδρικό Ναό της Φλωρεντίας. Λατινικά από τον Καρδινάλιο Τσεζαρίνη και ελληνικά από τον Αρχιεπίσκοπο Νικαίας Βυσαρίωνα. Το 1448 πέθανε ο Ιωάννης ο Όγδος και στο Βυζαντινό θρόνο τον διαδέχτηκε ο αδελφός του Κωνσταντίνος Παλαιολόγος 45 ετών, ο οποίος εκείνη την εποχή ήταν στο Μιστρά. Έτσι, 2 υψηλοί αξιωματούχοι πήγαν με το αυτοκρατορικό στέμμα στο Μιστρά. Εκεί, στις 6 Ιανουαρίου του 1449, έγινε η στέψη στη Μητρόπολη από τον τοπικό Μητροπολίτη. Κάτι που είχε να γίνει εκτός Κωνσταντινούπολης και χωρίς τον Πατριάρχη για μία περίοδο 1000 ετών. Όταν έφτασε με τις γαλέρες του στην Κωνσταντινούπολη ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, ήταν 12 Μαρτίου. Ο Κωνσταντίνος, παρά τις αναμφισβήτητες ικανότητές του, ήταν αδύνατον να κατορθώσει τη σωτηρία της πόλης, απέναντι από την οποία, στο πέραν, υπήρχε μία αποικία της Γένοβας, η οποία είχε παραμείνει ουδέτερη. Οι όποιες προσπάθειες του Κωνσταντίνου να επιτύχει βοήθεια εκ μέρους του Πάπα σε εφαρμογή των αποφάσεων της Συνόδου της Φλωρεντίας συνάντησαν την πιο σκληρή άρνηση εκ μέρους των ανθενωτικών, οι οποίοι απροκάλυπτα δήλωναν πως ήταν προτιμότερο να δουν στο μέσο της οδού τούρκικο φακιόλι παρά λατινική καλύπτρα. Ο θάνατος του Σουλτάνου Μουράτ του Δεύτερου στην Αδριανούπολη το Φεβρουάριο του 1451 βρήκε τον ικανό και φιλόδοξο διάδοχο του θρόνου Μωάμεθ τον Δεύτερο στη Μαγνησία. Μόλις διέσχισε τα Δαρδανέλια, σταμάτησε για 2 μέρες στην Καλύπολη προκειμένου να του οργανωθεί η αρμόζουσα υποδοχή. Ο νέος Σουλτάνος έδειξε αμέσως τις προθέσεις του. Πρώτος και μεγαλύτερος στόχος
ήταν η κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης. Το χειμώνα του 1451 έστειλε διαταγές σε όλες τις κτήσεις του να συγκεντρώσουν 1.000 έμπειρους οικοδόμους και αντίστοιχο αριθμό εργατών, οι οποίοι θα έπρεπε να βρίσκονται στο στενότερο σημείο του Βοσπόρου από την ευρωπαϊκή πλευρά. Εκεί άρχισε να γκρεμίζει εκκλησίες και μοναστήρια προκειμένου να χρησιμοποιήσει τα οικοδομικά υλικά για την κατασκευή ενός κάστρου. Οι εργασίες ανέγερσης άρχισαν την άνοιξη του 1452 και ολοκληρώθηκαν τέλη Αυγούστου του 1452. Κτίζοντας το Ρουμελί Χισάρ, πέτυχε και τον πραγματικό αποκλεισμό της πόλης από τον έξω κόσμο. Ο Μωάμεθ μελέτησε στη συνέχεια αυτοπροσώπως την οχύρωση της Κωνσταντινούπολης. Στο μεταξύ, διέταξε κάθε πλοίο που θα διέσχιζε το Βόσπορο να σταματά στο κάστρο για επιθεώρηση. Όποιο δεν θα σταματούσε, θα το βύθιζαν. Μάλιστα, προκειμένου να είναι ευκολότερη η υλοποίηση της απειλής του, τοποθέτησε και 3 μεγάλα κανόνια. Στις αρχές Νοεμβρίου, 2 βενετικά πλοία που ερχόντουσαν από τη Μαύρη Θάλασσα αρνήθηκαν να σταματήσουν. Παρόλο που προσπάθησαν να τα βυθίσουν, αυτά διέφυγαν. Κάτι που δεν κατάφερε μετά από 15 μέρες ένα άλλο βενετικό πλοίο, το οποίο βυθίστηκε και όλο το πλήρωμά του μεταφέρθηκε στο Διδημότυχο, όπου έμενε εκείνη την εποχή ο Σουλτάνος, που διέταξε να αποκεφαλιστούν όλοι εκτός από τον πλοίαρχο, που καταδικάστηκε σε ανασκολοπισμό. Οι προσπάθειες των Βυζαντινών να επιτύχουν κάποια δέσμευση των Δυτικών για την αποστολή επικουρικών σωμάτων για την άμυνα της πόλης, οι οποίες μάλιστα είχαν την υποστήριξη του Πάπα Νικολάου του Πέμπτου, που διαδέχθηκε το 1447 τον Ευγένιο τον Τέταρτο, συνεχίστηκαν αμείωτες σε όλη τη διάρκεια του 1452, με πενιχρά όμως αποτελέσματα. Τελικώς, μόνο ο ελληνικής καταγωγής τέος Μητροπολίτης Κιέβου και νυν καρδινάλιος της Καθολικής Εκκλησίας Ισίδωρος, με εντολή του Πάπα, επισκέφτηκε τα νησιά του Αιγαίου, καλώντας τους κατοίκους τους να συμμετάσχουν στα εθελοντικά σώματα. Το σώμα, που κατάφερε με πολλούς κόπους να σχηματίσει, 200 όλοι και όλοι άνδρες, έφτασε στο τέλος του Οκτωβρίου 1452 στην Κωνσταντινούπολη. Ο Αυτοκράτορας, με τη συνένεση του Πατριάρχη Γρηγορίου, στις 12 Δεκεμβρίου, οργάνωσε μία λειτουργία στην Αγία Σοφία, στη διάρκεια της οποίας ακούστηκε Νικολάου Πάπα και Πατριάρχου Ρώμης πολλά τα έτη. Το γεγονός αυτό εξόργησε τους ανθενωτικούς, οι οποίοι υπό την ηγεσία του Λουκάνο Ταρά και του Γεωργίου Σχολαρίου, που είχε γίνει πλέον μοναχός με το όνομα Γενάδιος και κλείστηκε σε ένα κελί στο μοναστήρι του Παντοκράτορα, έφτασαν σε ακρότητες. Αρνούνταν ακόμη και την τέλεση μυστηρίων στους ιερείς που πήραν μέρος στη λειτουργία της 12ης Δεκεμβρίου. Το κλίμα που επικρατούσε στη βασιλεύουσα στην αυγή του 1453 ήταν ένα κλίμα βαθιάς διαίρεσης και έλλειψης πατριωτισμού και πολιτικής σοφίας ανάμεσα στα μέλη των τάξεων των ευγενών και των πλουσίων. Ο Αυτοκράτορας άρχισε να προετοιμάζει την πόλη για την πολιορκία. Στις κρατικές αποθήκες συγκεντρώθηκαν προμήθειες όλων των ειδών και οι εκκλήσεις προς χριστιανούς ηγεμόνες για βοήθεια συνεχίστηκαν. Σε ό,τι αφορά τα αποθέματα νερού δεν υπήρχε σοβαρό πρόβλημα, γιατί η Κωνσταντινούπολη είχε πολλές υπόγειες κιστέρνες, δεξαμενές, όπως αυτή που είναι δίπλα στην Αγία Σοφία και η οποία αναφέρεται ως βυθισμένο ανάκτορο, επειδή στηρίζεται σε εκατοντάδες σκίονες που έχουν μεταφερθεί από αρχαίους ναούς. Η πόλη της Κωνσταντινούπολης καταλαμβάνει μια χερσόνησο με τριγωνικό σχήμα. Τα χερσαία τείχη που εκτείνονται από τη συνοικία των Βλαχερνών στον Κεράτιο μέχρι τη συνοικία του Στουδίου στην Προποντίδα και το μήκος τους είναι περίπου 7 χιλιόμετρα, περιβάλλονταν από εξωτερική τάφρο
και διακρίνονται σε εξωτερικό και εσωτερικό τείχος. Τα τείχη κατά μήκος του κεράτιου ήταν μονά, είχαν μήκος 5,5 χιλιόμετρα και έφταναν μέχρι το ακρωτήριο της Ακρόπολης, κάτω από το σημερινό Τόπ-Καπί. Από το σημείο αυτό στην είσοδο του κερατίου και κατά μήκος της Προποντίδας, μήκους περίπου 9 χιλιόμετρων, ήταν και πάλι μονά. Έφταναν κατακόρυφα σχεδόν μέχρι τη θάλασσα και είχαν 2 οχυρωμένα λιμάνια και 11 πύλες. Στη συνέχεια στρατολογήθηκαν όλοι οι άνδρες που θα μπορούσαν να λάβουν μέρος στην άμυνα. Συγχρόνως, επειδή το κρατικό θησαυροφυλάκιο ήταν άδειο, ο Κωνσταντίνος προχώρησε σε αναγκαστικό δάνειο από τις εκκλησίες και τα μοναστήρια. Τέλος, το Μάρτιο του 1453 έκλεισε με αλυσίδα τον κεράτιο κόλπο για να αποτρέψει την είσοδο Οθωμανικών πλοίων σε αυτόν. Στο διάστημα μέχρι τον Απρίλιο έφτασαν στη βασιλεύουσα αρκετοί εθελοντές υπερασπιστές. Ήδη από τις 26 Ιανουαρίου είχε φτάσει κατευθείαν από τυχείο ο περίφημος θαλασσινός ήρωας και μέτοχος της γενουατικής Μαώνας που διοικούσε τυχείο Ιωάννης Ιουστινιάνης με 2 πλοία και 700 μαχητές εφοδιασμένους και εξοπλισμένους με δικά του έξοδα. Αρκετοί Λατίνοι εθελοντές από την Αγκώνα, Βενετοί και Έλληνες από την Κρήτη, 5 βενετικά πλοία εξοπλισμένα με χρήματα της βενετικής κοινότητας της πόλης, μέλη της γενουατικής και της καταλανικής κοινότητας, βρέθηκαν εκείνες τις φοβερές ημέρες στα χερσαία και τα θαλάσσια τείχη της Κωνσταντινούπολης. Οι υπερασπιστές της πόλης ποτέ δεν ξεπέρασαν τις 8.000. Από την πλευρά των πολιορκητών, οι πληροφορίες των πηγών είναι αλληλοσυγκρουόμενες. Το πιο πιθανό είναι πως ο συνολικός τους αριθμός έφτανε τους 160.000 άνδρες. Ακόμη, τα πλοία τους ήταν περίπου 150, ενώ ο στόλος των πολιορκουμένων έφτανε τα 25, επανδρωμένα όμως με ιδιαίτερα έμπειρα πληρώματα. Εκεί όμως που οι Τούρκοι υπερήχαν απολύτως ήταν στο πυροβολικό. Στα μέσα του Φεβρουαρίου 1453, ο Μωάμεθ Δεύτερος διέταξε σώμα 10.000 ανδρών, κυρίως Ιππέων, να συνοδεύσει μέχρι την Κωνσταντινούπολη το τεράστιο πυροβόλο που είχε κατασκευάσει ο Ουρβανός μετά από διαταγή του. Το τεράστιο σε μέγεθος όπλο ξεπερνούσε σε μήκος τα 8 μέτρα και το βάρος του πλησίαζε τους 20 τόνους. Για τη μεταφορά του χρησιμοποιήθηκαν 60 ζεύγοι βοδιών και 400 άνδρες, 200 σε κάθε πλευρά του κάρου για να το υποβαστάζουν. Το πυροβόλο έφτασε μπροστά από την πόλη στις αρχές του Απριλίου. Λίγες μέρες πριν, στις 23 Μαρτίου, είχε ξεκινήσει και ο Σουλτάνος με 12.000 γενίτσαρους και πολυάριθμους ιππείς με κατεύθυνση προς την Κωνσταντινούπολη. Το Μάρτιο του 1453, πλοία κάθε είδους άρχισαν να συγκεντρώνονται στην Καλύπολη. Τα περισσότερα ήταν νέα που είχαν ναυπηγηθεί βιαστικά σε ναυπηγεία του Αιγαίου. Υπήρχαν και παλιά που είχαν επισκευαστεί. Επικεφαλής του στόλου ορίστηκε ο βουλγαρικής καταγωγής εξωμότης κυβερνήτης της Καλύπολης Σουλεϊμάν Μπαλτόγλου. Στις μονάδες που έφθαναν περιλαμβάνονταν και μονάδες Σέρβων, Ούγγρων, ακόμη και Ελλήνων και παρατάσσονταν με βάση το λεπτομερές σχέδιο που είχε συντάξει ο ίδιος ο Σουλτάνος. Στη δεξιά πτέρυγα της τουρκικής παράταξης βρίσκονταν στρατιώτες από τη Μικρά Ασία υπό τη διοίκηση του Μουσταφά Πασά. Την αριστερή πτέρυγα σχημάτιζαν στρατιώτες από τα Βαλκάνια υπό τις διαταγές του Τουραχάν Μπεϊλέρμπεϊ της Ρούμελης. Πίσω από το κέντρο της παράταξης υπήρχε ισχυρότατη εφεδρεία, ενώ στην περιοχή γύρω από το Γαλατά τοποθετήθηκαν μονάδες πεζικού και πυροβολικού υπό τους Ζαγανό Πασά και Καρατζά Μπέι.
Στις 5 Απριλίου 1453 άρχισε η πολιορκία. Η σκηνή του Σουλτάνου τοποθετήθηκε στα δεξιά της πύλης του Αγίου Ρωμανού, απέναντι από την οποία τοποθετήθηκε το τεράστιο πυροβόλο του Ουρβανού. Τα υπόλοιπα πυροβόλα του, περίπου 70, τοποθετήθηκαν σε 14 άλλα σημεία και άρχισαν αμέσως το έργο της κατεδάφισης των τυχών. Απέναντι από το Σουλτάνο παρατάχθηκε ο Ιουστινιάνης με 3.000 άντρες και εκεί κοντά εγκατέστησε το στρατηγείο του και ο αυτοκράτορας. Τις πρώτες μέρες της πολιορκίας οι Οθωμανοί λαιλάτισαν και σε ορισμένες περιπτώσεις κατέστρεψαν τα χωριά που βρίσκονταν κοντά στην πόλη, όπως τα Θεραπιά και τη Σιλιβρία. Στο μεταξύ, ο στόλος του Μπαλτόγλου στάλθηκε να καταλάβει τα πριγκιπώνισσα. Τα τρία πρώτα, η πρώτη, η Αντιγόνη και η Χάλκη παραδόθηκαν χωρίς αντίσταση. Στην Πρίγκιπο, μετά από πολιορκία, κατέλαβαν το φρούριό της, του οποίου οι μόλις 30 ηρωικοί υπερασπιστές κατεσφάγισαν. Στις 12 Απριλίου, ο τουρκικός στόλος εισήλθε στο Βόσπορο και στάθμευσε στο Διπλοκιόνιο, εκεί που σήμερα υπάρχει το ανάκτορο του Ντολμά Μπαχτσέ. Την ίδια μέρα αρχίζει η δράση του Οθωμανικού πυροβολικού. Οι τεράστιες λίθινες σφαίρες εξφενδονίζονταν από μικρή απόσταση και μέσα σε πυκνό καπνό διέσχιζαν τον αέρα πριν καταπέσουν στα τείχη, όπου και διαλύονταν σε χιλιάδες κομμάτια. Από την άλλη πλευρά των τειχών, συνεργεία των υπερασπιστών, συνεπικουρούμενα από τον άμαχο πληθυσμό, εργάζονταν αδιάκοπα για την επισκευή τους. Παρά την ηρωική προσπάθεια των υπερασπιστών, ήταν αδύνατο να αποτραπεί η καταστροφή των τειχών και έτσι στις 18 Απριλίου μέρος του εξωτερικού τείχους και δύο πύργοι του εσωτερικού στο μέρος της πεδιάδας του Λύκου ποταμού κατέρευσαν. Η κατακρήμνηση αυτή έδωσε στο Μωάμεφ την εντύπωση πως θα μπορούσε να κυριεύσει την πόλη με έφοδο. 2 ώρες μετά τη δύση του ηλίου της 18ης Απριλίου έδωσε διαταγή για γενική επίθεση. Απέτυχαν και τελικά υποχώρησαν με αρκετές απώλειες. Οι υπερασπιστές αναθάρισαν και επιδόθηκαν με μεγαλύτερο ζήλο στην επισκευή των τειχών. Στις αρχές Απριλίου ο άνεμος ήταν βόρειος. Οι 3 γενοβέζικες γαλέρες που είχε μισθώσει ο Πάπας και τις είχε γεμίσει με όπλα και άλλα εφόδια ήταν αποκλεισμένες στη Χίο. Όταν στα μέσα Απριλίου ο άνεμος άλλαξε σε νότιο, απέπλευσαν για την Κωνσταντινούπολη. Στο δρόμο συνάντησαν ένα αυτοκρατορικό πλοίο φορτωμένο με στάρι από τη Σικιλία με κυβερνήτη τον Φλαντανελά. Μια και τα Δαρδανέλια ήταν αφύλακτα, όλος ο τουρκικός στόλος ήταν στην Κωνσταντινούπολη, έπλευσαν γρήγορα στην Προποντίδα και το πρωί της 20ης Απριλίου έφτασαν κοντά στην πόλη. Αμέσως το σύνολο σχεδόν του τουρκικού στόλου απέπλευσε από το Διπλοκιόνιο με στόχο να καταστρέψει ή να συλλάβει τα 4 πλοία. Ο άνεμος ήταν αντίθετος για τους Τούρκους. Η συντριπτική τους όμως αριθμητική υπεροχή έκανε σχεδόν βέβαιη την επιτυχία τους. Η Νότια Άβρα έφερνε ολοένα και πιο κοντά τα 4 πλοία στην πόλη και στον τουρκικό στόλο. Οι υπερασπιστές της βασιλεύουσας και οι πολίτες αναρριχήθηκαν στα τείχη για να παρακολουθήσουν τον άνισο αγώνα. Το ίδιο έκανε και ο Σουλτάνος. Την ίδια στιγμή σταμάτησε ξαφνικά ο άνεμος και τα τουρκικά τα περικύκλωσαν ζητώντας να κατεβάσουν τα ιστία και να παραδοθούν. Ο Φλαντανελάς απάντησε με κατάρες και αμέσως άρχισε μια φωνικότατη πεζομαχία, μια και τα πλοία είχαν κολλήσει το ένα πάνω στο άλλο. Ο ιστορικός Κρητόβουλος γράφει: «Και πρώτα μεν με μεγάλους αμφορείς γεμάτους με νερό, κρεμασμένους με σχοινιά, έσβηναν τις πυρκαγιές, αλλά και σκότωναν πολλούς που βρίσκονταν στο διάβα τους. Την ίδια στιγμή κάποιοι άλλοι,
έριχναν ακόντια δώρατα και ξιστά σε αυτούς που έκαναν επίθεση και τους φώνευαν, ενώ άλλοι εκτόξευαν λίθους, άλλοι έκοβαν με μπαλτάδες τα χέρια αυτών που προσπαθούσαν να μπουν στα πλοία ή με ρόπαλα συνέθλιβαν τα κεφάλια των Τούρκων. Για πολλές ώρες συνεχίστηκε η μάχη, με μεγάλες απώλειες για τους Τούρκους και σχετικά μικρές για τους Έλληνες και Γενουάτες. Ο Σουλτάνος ήταν τόσο εξοργισμένος με τα πληρώματά του, ώστε έφτασε μέχρι το σημείο να μπει μέσα στη θάλασσα, έφυπος, για να τους εμφυσίσει επιθετικό πνεύμα. Μάταια όμως, γιατί τα 4 πλοία, εκμεταλλευόμενα τον ούριο άνεμο, που στο μεταξύ άρχισε να πνέει και πάλι, και τον αντιπερισπασμό που δημιούργησαν 3 πλοία που βγήκαν από το κεράτιο, κατόρθωσαν να εισέλθουν στον λιμένα της πόλης. Την επομένη, στις 21 Απριλίου, ο εξοργισμένος Σουλτάνος καθαίρεσε τον άβαρχο και το τιμώρησε με 100 ραβδισμούς. Ο Σουλτάνος αναζητούσε τρόπους να περιορίσει τη δράση του ναυτικού των πολιορκουμένων και συγχρόνως να κάνει πιο στενή την πολιορκία. Αποφάσισε να σύρει από το Βόσπορο στον κεράτιο κόλπο αρκετά πλοία, ώστε να αχρηστεύσει την αλυσίδα που έφρασε τον κόλπο και να κάνει πιο στενή την πολιορκία, προσβάλλοντας πλέον την Κωνσταντινούπολη από όλες τις πλευρές. Η μεταφορά πλοίων από το Βόσπορο στον κεράτιο ήταν δύσκολο εγχείρημα. Αλλά ο Μωάμεθ δεν είχε πρόβλημα ούτε ανθρώπινου δυναμικού, ούτε υλικών. Έτσι έφτιαξε μια δίολκο από σανίδες αλιμένες με λίπος και τη νύχτα της 22ης Απριλίου τράβηξαν τα πλοία στην ξηρά με τροχαλίες. Στη συνέχεια, μπροστά από κάθε πλοίο, ζεύτηκαν ομάδες από βόδια, ενώ ομάδες ανδρών βοηθούσαν στα δυσκολότερα σημεία της διαδρομής. Με αυτόν τον τρόπο μετέφερε περίπου 70 πλοία από το διπλοκιόνιο στον κεράτιο. Στην Κωνσταντινούπολη, ο κυβερνήτης μιας γαλέρας από την Τραπεζούντα, ο Τζιάκομο Κόκο, πρότεινε να γίνει αμέσως απόπειρα πυρπόλησης των πλοίων τη νύχτα και αναλάμβανε ο ίδιος την επιχείρηση. Δυστυχώς, η αναβλητικότητα που υπήρξε και η ενημέρωση που έκαναν στους Γενοβέζους του πέραν αποκάλυψαν το σχέδιο στους Τούρκους, οι οποίοι περίμεναν την επίθεση το βράδυ της 28ης Απριλίου. Και έτσι το πλοίο του Κόκο βυθίστηκε και οι περισσότεροι, συμπεριλαμβανομένου και του Κόκο, χάθηκαν. Τώρα ο Σουλτάνος με τα πλοία του στο κεράτιο να τον προστατεύουν, αποφάσισε και κατασκεύασε μια γέφυρα πάνω από το λιμάνι που έφτανε ακριβώς στα τείχη. Ήταν πλωτή και είχε γίνει από 100 κρασοβάρελα δεμένα σφιχτά μεταξύ τους. Τα κανόνια του πλέον μπορούσαν να βάλουν εναντίον της συνοικίας των βλαχερνών από άλλη γωνία. Στις 7 Μαΐου, γύρω στις 11 το βράδυ, οι Τούρκοι εξαπέλυσαν σφοδρή επίθεση κατά των τυχών, προσπαθώντας με τη χρήση κλιμάκων να φτάσουν στο εσωτερικό τείχος. Η επίθεση κράτησε 3 περίπου ώρες και τελικά αποκρούστηκε με μεγάλες απώλειες για τους επιτιθέμενους. Στις 12 του μήνα τα μεσάνυχτα, νέα έφοδος των πολιορκητών κοντά στα ανάκτορα του Πορφυρογεννήτου, παρά την ορμή των επιτιθεμένων, κατέληξε σε άτακτη υποχώρησή τους. 4 ημέρες αργότερα, προσπάθεια του τουρκικού στόλου να επιτεθεί στην αλυσίδα που έφρασε το κεράτιο κόλπο απέτυχε. Ο Μωάμεθ στη συνέχεια προχώρησε στις 17 του μήνα να υπονομεύσει τα τείχη της πόλης με υπονόμους που κατασκεύαζαν Αλβανοί και Σέρβοι, κυρίως αργυρορίχοι. Ο Γερμανός όμως υπονομευτής Ιωάννης Γκραντ με ανθυπονόμους και με τη χρήση υγρού πυρός γέμισε τους 7 υπονόμους που είχαν προλάβει να κατασκευάσουν οι Τούρκοι με 2.000 σύμφωνα με τις πηγές νεκρούς, αναγκάζοντας τον Σουλτάνο να εγκαταλείψει την προσπάθεια. Συγχρόνως, ο Σουλτάνος ήδη έκανε χρήση άλλης μίας επινόησης.
Το πρωί της 18ης Μαΐου, οι αμυνόμενοι έφρυξαν βλέποντας ένα μεγάλο ξύλινο πύργο με τροχούς να στέκεται έξω από τα τείχη. Μόνο που το ίδιο βράδυ μερικοί αμυνόμενοι κατάφεραν και το ανατείναξαν αχρηστεύοντάς το. Από τα μέσα του παρελθόντος Απριλίου κυκλοφορούσε ανάμεσα στον πληθυσμό της πόλης η φήμη πως μεγάλη αρμάδα με πλοία της Γαληνοτάτης πλησίαζε στα στενά του Ελισπόντου με σκοπό να λύσει την πολιορκία. Ο Κωνσταντίνος έστειλε στις αρχές Μαΐου ένα ταχύπλοο αυτοκρατορικό πλοίο για να συναντηθεί με τον Βενετικό στόλο και να μεταφέρει στον επικεφαλής του χρήσιμες πληροφορίες. Η επιστροφή του πλοίου στις 23 του μήνα γέμισε με απογοήτευση τους πολιορκούμενους, αφού πουθενά στο Αιγαίο δεν υπήρχε πλοίο της Βενετίας. Η Κωνσταντινούπολη, η βασιλεύουσα της χιλιόχρονης αυτοκρατορίας, είχε πλέον απομείνει μονάχη. Εκείνη τη χρονική στιγμή, ο Μωάμεθ απέστειλε προτάσεις ειρήνης στο Βυζαντινό Αυτοκράτορα, με τις οποίες τον καλούσε να παραδώσει ειρηνικά την πόλη, απερχόμενος όπου βούλεσε μετά των σοναρχόντων και των υπαρχόντων αυτής. Στην περίπτωση όμως που ο Κωνσταντίνος αποφάσισε να αγωνιστεί μέχρι σε σχάτων, τότε σημείωνε εμφατικά ο Σουλτάνος «Συ και η μετασού θέλετε απολέσει συν τη ζωή τα υπάρχοντα. Οι δε άλλοι κάτοικοι εχμαλωτιστέντες θέλουσι διασπαρεί εν πάση τη γη». Ο αυτοκράτορας με τη σύμφωνη γνώμη της συγκλήτου διεμήνυσε στο Σουλτάνο ανάμεσα στα άλλα και τα εξής: «Ως προς το να σου παραδώσω την πόλη, ούτε δική μου είναι, ούτε κανενός άλλου που κατοικεί σε αυτήν. Αποφασίσαμε από κοινού να πεθάνουμε με τη θέλησή μας». Η αδυναμία των Τούρκων, παρά τις εκτεταμένες καταστροφές που είχαν επιφέρει στα τείχη της πόλης να επιτύχουν το αποφασιστικό κτύπημα εναντίον των πολιορκουμένων, η γενναία απάντηση του αυτοκράτορα, αλλά και φήμες για την επικείμενη δίθεν άφιξη ισχυρής επικουρίας από τη Δύση, είχαν αρνητικές επιπτώσεις στο ηθικό των πολιορκητών. Η δύσκολη κατάσταση στην οποία είχε περιέλθει ο Σουλτάνος φαίνεται από το κλίμα που επικράτησε στο Συμβούλιο Στρατηγών και Συμβούλων που συγκάλεσε στις 27 Μαΐου 1453. Ο γυρεός Μέγας Βεζίρης Χαλίλ Πασάς συμβούλευσε τον Μωάμεθ να λύσει την πολιορκία και να επιστρέψει στην Αδριανούπολη. Αντίθετα, ο Ζαγανός Πασάς και οι περισσότεροι στρατηγοί πρότειναν τη συνέχιση της πολιορκίας μέχρι να επιτύχουν την άλωση της πόλης. Μετά από δισταγμούς, ο Μωάμεθ ο δεύτερος συντάχθηκε με την άποψη της φιλοπόλεμης μερίδας. Καθόρισε την 29η Μαΐου ως ημέρα γενικής επιθέσεως και διέταξε να μεταδοθεί στο στράτευμα το διάγγελμα με υπόσχεση τριήμερης λαιλασίας. Στις 28, ο Σουλτάνος επιθεώρησε τις δυνάμεις του για την επίθεση της επομένης, ενώ ο ήχος χιλιάδων τυμπάνων και οι αλλαλαγμοί των δερβίσιδων δεν άφηναν αμφιβολίες για το τι θα συμβεί μέσα στις ώρες που θα ακολουθούσαν. Και ενώ αυτά συνέβαιναν στο στρατόπεδο των Τούρκων, ο αυτοκράτορας και οι συμπολεμιστές του προσπαθούσαν να επιδιορθώσουν τα τείχη κυρίως στην περιοχή του Αγίου Ρωμανού, χρησιμοποιώντας λίθους, ξύλα, ακόμη και χόρτα αναμεμειγμένα με πυλό. Στη συνέχεια, ο Κωνσταντίνος συμμετείχε σε πάνδημη λιτανία για την ενίσχυση του φρονήματος του λαού και των πολεμιστών, επικεφαλής της οποίας ήταν η εικόνα της Παναγίας της Οδηγήτριας, μετά το τέλος της οποίας απευθύνθηκε στους υπερασπιστές του που απάντησαν με ένα στόμα: «Αποθανόμεν υπέρ της Χριστού πίστεως και της πατρίδος ημών». Από εκεί κατευθύνθηκε στην Αγία Σοφία, όπου μετέλαβε τον αχράν των μυστηρίων. Επόμενη στάση υπήρξε το ανάκτορο των Βλαχερνών, όπου ο αυτοκράτορας ζήτησε συγχώρηση από τους οικείους του
για να καταλήξει στη συνέχεια στα τείχη κοντά στους συμπολεμιστές του. Η επίθεση άρχισε 3-4 ώρες πριν ξημερώσει η 3η 29η Μαΐου 1453. Οπότε η πόλη δέχθηκε επίθεση και από τις τρεις πλευρές. Η έφοδος άρχισε με τα σώματα των ατάκτων, των βασιβουζούκων. Αρκετοί από αυτούς ήταν Γερμανοί και Ούγγροι χριστιανοί, τυχοδιώκτες και πλιατσικολόγοι, οι οποίοι προσδοκούσαν κέρδη από τη λαφυραγώγηση. Ο Μωάμεθ επιδίωκε να καταπονήσει τους ολιγάριθμους αμυνόμενους με τη χρήση αναλώσιμων χριστιανών, κρατώντας για την τελική επίθεση τα εμπειρότερα και γενναιότερα ασιατικά του στρατεύματα. Οι άτακτοι στερέωσαν χιλιάδες κλίμακες στα εξωτερικά τείχη και οι περισσότερο τολμηροί άρχισαν να ανεβαίνουν. Οι υπερασπιστές όμως έριχναν τις σκάλες, εκτόξευαν τα βέλη τους, πυροδοτούσαν τα μουσκέτα τους, ενώ δεν παρέλειπαν να αδειάζουν πάνω στα κεφάλια των επιτιθέμενων μεγάλες ποσότητες λίθων. Οι μεγάλες απώλειες που είχαν οι άτακτοι και η σκληρή αντίσταση που συνάντησαν τους έκαναν να σκέπτονται την υποχώρηση. Όσοι όμως αποπειράθηκαν να αποσυρθούν, συνάντησαν μπροστά τους τσαούσιδες που τους περίμεναν με ρόπαλα, έτοιμοι να τους συνετίσουν και να τους επαναφέρουν στη μάχη. Έτσι, η μάχη παρατάθηκε για 1-2 ώρες ακόμη, πριν οι άτακτοι εξαναγκαστούν να υποχωρήσουν μετά από διαταγή του ίδιου του Σουλτάνου αυτή τη φορά. Οι αμυνόμενοι προς στιγμή νόμιζαν πως η επίθεση απέτυχε και έτσι θα μπορούσαν να ξεκουραστούν έστω για λίγο. Ήταν εξαντλημένοι από την πολυήμερη πολιορκία και τη συνεχή και σκληρή εργασία. Γρήγορα όμως, και ενώ δεν είχε ακόμη ξημερώσει, αντιλήφθηκαν να εφορμούν προς το λόφο της πύλης του Αγίου Ρωμανού μονάδες Τούρκων του τακτικού στρατού, οι οποίοι και πάλι προσπάθησαν να τοποθετήσουν κλίμακες στο εξωτερικό τείχος, τις οποίες όμως οι υπερασπιστές έσπρωξαν προς τα κάτω. Όσοι από τους Τούρκους βρίσκονταν στη βάση του τείχους δέχονταν βροχή λίθων ποικίλων σχημάτων και μεγεθών, ώστε, όπως αναφέρει ο Μπάρμπαρο στο ημερολόγιό του, σκοτώθηκαν περισσότεροι Τούρκοι από όσους θα μπορούσε κανείς να πιστέψει. Την ίδια περίπου στιγμή, μία βολή πυροβόλου κατέστρεψε μέρος του πρόχειρου πρωτυχίσματος και του εξωτερικού τείχους. Υπό την κάλυψη της σκόνης και του μαύρου καπνού από την ανάφλεξη της πυρίτιδας, 300 περίπου Τούρκοι, αποφασισμένοι ή να νικήσουν ή να πεθάνουν για τον προφήτη, κατόρθωσαν να εισέλθουν στο παρατύχιον, αλλά αποκρούστηκαν. Βλέποντας και αυτή την έφοδο των στρατευμάτων του να αποτυγχάνει, ο Μωάμεθ αποφάσισε να χρησιμοποιήσει όλες τις δυνάμεις του, ακόμη και τη σωματοφυλακή και τις εφεδρείες του, σε μια αποφασιστική επίθεση στην περιοχή που αμήνονταν ο Αυτοκράτορας και ο Ιουστινιάνης. Η νέα επίθεση άρχισε με την αυγή. Ο ίδιος ο Σουλτάνος τέθηκε επικεφαλής των 12.000 γενιτσάρων του, τους οποίους οδήγησε μέχρι την Τάφρο. Τα βλήματα έπεφταν σαν βροχή, επισημαίνει ο Κριτόβουλος στην ιστορία του, προκαλώντας σύγχυση στους αμυνόμενους. Αυτή τη σύγχυση προσπάθησαν να εκμεταλλευτούν οι γενίτσαροι για να καταλάβουν το εξωτερικό τείχος εξαπίνης. Ο Ιουστινιάνης και το μικρό σώμα των υπερασπιστών που τον περιβάλλει υποδέχτηκαν τους επιτιθέμενους με λόγχες, πελέκεις, ακόντια, ξύφη. Η μάχη σε σύντομο διάστημα μετατράπηκε σε σύγκρουση σώμα με σώμα. Την ίδια στιγμή, βορειότερα της πύλης της Αδριανούπολης, κοντά στο ανάκτορα του Πορφυρογέννητου, όπου το τείχος γίνονταν ουσιαστικά μονό και χωρίς τάφρο, μια μικρή πύλη, σχεδόν υπόγεια, η οποία συνέδεε την πόλη με τον περίβολο του τείχους, είχε μείνει στη διάρκεια της επίθεσης αφύλακτη. Ήταν η Κερκόπορτα. Από αυτή μπήκε ένας μικρός αριθμός γενιτσάρων στο χώρο ανάμεσα στα δύο τείχη που επιτέθηκαν από τα νότα στους υπερασπιστές του εξωτερικού τείχους και τους ευνηδίασαν. Σύντομα ο αριθμός τους αυξήθηκε και οι συγκρούσεις επεκτάθηκαν και προς την πύλη της Αδριανούπολης.
Τα αυτοκρατορικά και βενετικά λάβαρα που βρίσκονταν στους προμαχώνες αντικαταστάθηκαν από τουρκικά. Οι λίγοι Τούρκοι όμως που είχαν εισέλθει από εκείνο το σημείο στην πόλη και κατευθύνονταν προς το παλάτι των Βλαχερνών αντιμετωπίστηκαν με επιτυχία από το στρατιωτικό σώμα των αδελφών Μποκιάρτη, οι οποίοι κατάφεραν να ανακτήσουν τον έλεγχο της περιβόλου. Ο αυτοκράτορας, μόλις πληροφορήθηκε το παραπάνω γεγονός, ήταν έτοιμος να σπεύσει προς τα εκεί για να αντιμετωπίσει την κατάσταση όταν τραυματίστηκε ο Ιουστινιάνης. Το γεγονός αυτό και στη συνέχεια η αποχώρησή του από το πεδίο της μάχης παρά τις εκκλήσεις του Κωνσταντίνου να παραμείνει, δημιούργησε σύμφωνα με τις περισσότερες πηγές αναστάτωση στους αμυνόμενους στην πύλη του Αγίου Ρωμανού, ενώ δεν ήταν λίγοι οι γενουάτες συμπολεμιστές του Ιουστιάνη, οι οποίοι βρήκαν την ευκαιρία, μόλις άνοιξε η μικρή πύλη που συνέδεε την περίβολο με την πόλη, να διαφύγουν μαζί του προς το λιμάνι. Η άμυνα χαλάρωσε, πράγμα που το αντιλήφθηκε ο Μωάμεθ, ο οποίος αμέσως διέταξε μαζική επίθεση στα κατεστραμμένα τείχη. Η κατάσταση χειροτέρευσε όταν κάποιοι, βλέποντας τα τουρκικά λάβαρα να ανεμίζουν στην πύλη της Αδριανούπολης, άρχισαν να φωνάζουν «Η πόλης εάλλου», ενώ στην πραγματικότητα δεν είχε συμβεί κάτι τέτοιο. Η κραυγή όμως αποθάρρυνε τους πιο πολλούς υπερασπιστές, οι οποίοι πλέον κατά δεκάδες προσπαθούσαν να διαφύγουν προς την πόλη από την πύλη που είχε αφήσει ανοιχτή κατά την αποχώρησή του ο Ιουστινιάνης. Ο περίβολος κατακλείστηκε από χιλιάδες Τούρκους. Στις 8 το πρωί της 29ης Μαΐου, η περιοχή της πύλης του Αγίου Ρωμανού, όπου μαχόταν ο αυτοκράτορας, δέχτηκε επίθεση από τα νότα. Όταν αντιλήφθηκε πως ήταν περικυκλωμένος από τους Τούρκους, ακούστηκε να λέγει «Ουκ έστι τις των χριστιανών λαβήν την κεφαλήνε μου». Λίγο μετά έπεφτε νεκρός, άγνωστος ανάμεσα στις εκατοντάδες των πεσόντων, ο Κωνσταντίνος Δραγάτσης, ο 7ος των παλαιολόγων, ο έσχατος των Ελλήνων αυτοκρατόρων, ο υπερασπιστής της πόλης του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Η κραυγή ότι η πόλη είχε χαθεί αντίχησε στους δρόμους. Κατά μήκος του τμήματος των χερσαίων τυχών νότια του Λύκου, οι χριστιανοί είχαν αποκρούσει όλες τις τουρκικές επιθέσεις. Αλλά τώρα το ένα σύνταγμα μετά το άλλο έμπαιναν μέσα από τα ανοίγματα του φράχτη και απλώνονταν και προς τις δύο πλευρές για να ανοίξουν όλες τις πύλες. Οι στρατιώτες επάνω στα τείχη βρέθηκαν περικυκλωμένοι και πολλοί σκοτώθηκαν ή συνελήφθησαν εχμάλωτοι. Ο Σουλτάνος διατήρησε τον έλεγχο μερικών συνταγμάτων για να του χρησιμεύσουν ως συνοδεία, αλλά τα περισσότερα στρατεύματά του ήδη διψούσαν να αρχίσουν τη λαιλασία. Ιδιαίτερα οι ναύτες, καθώς φοβούνταν ότι οι στρατιώτες θα τους προλάβαιναν. Ελπίζοντας ότι το φράγμα θα εμπόδιζε τα χριστιανικά πλοία να ξεφύγουν από τον Κεράτιο, εγκατέλειψαν τα πλοία τους για να βγουν στη στεριά. Η απληστία τους έσωσε πολλές χριστιανικές ζωές. Όταν διαπίστωσε ότι η πόλη είχε πέσει, ο Βενετός Αλβίζο Ντιέντο, ως διοικητής του στόλου, έπλευσε με μια μικρή βάρκα στο πέραν. Τα βενετικά του πλοία, υποσχέθηκε, θα συμμορφώνονταν με οποιαδήποτε απόφαση έπαιρνε ο Ποντεστά που είχε κλειδώσει τις πύλες του πέραν. Ο Ντιέντο, μαζί με τον οποίο ήταν ο χρονογράφος Μπάρμπαρο, δεν μπορούσε να επιστρέψει στα πλοία του. Αλλά οι Γενοβέζοι ναύτες των πλοίων που είχαν αγκυροβολήσει κάτω από τα τείχη του πέραν έκαναν γνωστή την πρόθεσή τους να αποπλεύσουν και επιθυμούσαν να έχουν την υποστήριξη των Βενετών. Μετά από επιμονή τους, επιτράπηκε στον Ντιέντο να φύγει με το πλοιαριό του. Εκείνος πήγε κατευθείαν στο φράγμα που ήταν ακόμη κλειστό
και 2 ναύτες του έκοψαν με τσεκούρια τα λουριά που το συγκρατούσαν. Εκείνο παρασύρθηκε από τους πλωτήρες του, έτσι ο Ντιέντο απέπλευσε και 7 γενοβέζικα πλοία έπλευσαν πίσω του. Λίγο αργότερα συνενώθηκαν μαζί τους τα περισσότερα βενετικά πολεμικά πλοία, 4 ή 5 από τις γαλέρες του αυτοκράτορα και 1 ή 2 γενοβέζικα πολεμικά πλοία. Αφού πέρασε το φράγμα, ολόκληρος ο Στολίσκος παρέμεινε για περίπου 1 ώρα στην είσοδο του Βοσπόρου για να δει εάν θα ξέφευγαν άλλα πλοία. Έπειτα εκμεταλλεύτηκαν τον ισχυρό βοριά που φυσούσε για να διαπλέψουν την Προποντίδα και μέσω των Δαρδανελίων προς την ελευθερία. Ο Ντιέντο κατάφερε να φτάσει στη Βενετία, όπου υπήρχε και το παλάτι της οικογένειάς του. Ο τάφος του βρίσκεται στην εκκλησία των Αγίων Ιωάννη και Παύλου. Η γενοβέζικη γαλέρα στην οποία είχε μεταφερθεί ο τραυματισμένος Ιουστινιάνης ήταν μία από εκείνες που κατόρθωσαν να διαφύγουν από τον Κεράτιο. Ο Ιουστινιάνης αποβιβάστηκε στη Χίο και πέθανε εκεί 1 ή 2 ημέρες αργότερα. Στη βιασύνη τους για λαφυραγωγία, οι Οθωμανοί ναύτες είχαν εγκαταλείψει τόσα πολλά από τα πλοία τους, ώστε ο Τούρκος ναύαρχος ήταν ανίσχυρος να σταματήσει τη φυγή του στόλου του Ντιέντο. Με όσα πλοία του ήταν ακόμα επανδρωμένα, έπλευσε μέσα από το σπασμένο φράγμα στον Κεράτιο. Εκεί στο λιμάνι παγίδευσε τα πλοία που είχαν παραμείνει, άλλες 4 ή 5 αυτοκρατορικές γαλέρες, 2 ή 3 γενοβέζικες γαλέρες και άοπλα βενετικά εμπορικά πλοία. Οι κριτικοί ναύτες στους 3 πύργους κοντά στην είσοδο του Κερατίου εξακολουθούσαν να αντιστέκονται. Νωρίς το απόγευμα όμως παραδόθηκαν υπό τον όρον ότι η ζωή και η περιουσία θα παρέμεναν άθικτες. Τα 2 πλοία τους ήταν αραγμένα κάτω από τους πύργους, ανενόχλητοι από τους Τούρκους, των οποίων είχαν κερδίσει το θαυμασμό, τα καθέλκυσαν και απέπλευσαν για την Κρήτη. Ο Σουλτάνος Μωάμεθ είχε υποσχεθεί στους στρατιώτες του τις 3 ημέρες της λαφυραγωγίας στις οποίες είχαν δικαίωμα. Εκείνοι ξεχύθηκαν μέσα στην πόλη. Στην αρχή δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι η άμυνα είχε τελειώσει. Έσφαζαν όποιον συναντούσαν στους δρόμους, άνδρες, γυναίκες και παιδιά αδιάκριτα. Το αίμα έτρεχε σε ποτάμια, αλλά σύντομα η δίψα για αίμα κατευνάστηκε. Αντιλήφθηκαν ότι οι αιχμάλωτοι και τα πολύτιμα αντικείμενα θα τους προσπόριζαν μεγαλύτερο κέρδος. Όποιος κατέρεε από αδυναμία σφαζόταν, μαζί με έναν αριθμό παιδιών που θεωρήθηκε ότι δεν είχαν αξία. Ο ίδιος ο Σουλτάνος μπήκε στην πόλη αργά το απόγευμα. Συνοδευόμενος από τους γενίτσαρους της φρουράς του, προχώρησε αργά μέσα από τους δρόμους προς την εκκλησία της Αγίας Σοφίας. Μπροστά από τις πόρτες της αφύπευσε και έσκυψε να πάρει μια χούφτα χώμα, το οποίο έχισε επάνω από το σαρίκι του. Με την περιοδεία του Σουλτάνου μέσα από την πόλη, η τάξη αποκαταστάθηκε. Ο στρατός του είχε κορεστεί από λάφυρα και η στρατονομία του μερίμνησε ώστε οι άνδρες να επιστρέψουν στους καταβλισμούς τους.